τους, που είναι σημαντικό να το πούμε ότι είναι υποχρεωτική παράσταση δικηγόρου στη διαμεσολάβηση. Αυτό το λέω για τους συναδέλφους δικηγόρους. Στον διαμεσολαβητή, ο οποίος είναι ένας τρίτος, ουδέτερος ως προς τα πρόσωπα και τη διαφορά τους, και ο οποίος τους βοηθά με τις δεξιότητες, γιατί είναι ειδικά εκπαιδευμένος σε αυτό, με τις δεξιότητες που έχει να φτάσουν σε μία λύση η οποία εξυπηρετεί πλέον τα συμφέροντα και τις ανάγκες και όχι τις θέσεις τους. Τα συμφέροντα και τις ανάγκες και των δύο πλευρών, και έτσι. Και των δύο πλευρών και των όσων πλευρών, έτσι. Μαρία, να ρωτήσω κάτι. Ο άλλος όμως δεν θέλει να δει την άλλη. Ή ο αδελφός δεν θέλει να δει την αδελφή. Έχουμε φτάσει σε αυτά τα σημεία. Μπορεί να γίνει και η διαμεσολάβηση χωρίς την παρουσία των ανθρώπων αυτών? Η διαμεσολάβηση λοιπόν μπορεί να γίνει ακριβώς επειδή είναι ευέλικτη και είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα και τις ανάγκες της κάθε περίπτωσης. Μπορεί να συμβεί είτε σε κοινές συναντήσεις, είτε σε κατηδίαν συναντήσεις της μίας και της άλλης πλευράς με τον διαμεσολαβητή.